άτιτλο ή ένας διάλογος που δεν υπόθηκε ποτέ. Πρώτα μιλάει αυτός. Εκείνη του απαντά. Και μετά πλέκονται. Και αυτός είμαι εγώ και εσύ είσαι εκείνη και αυτός ρωτά τι κάνεις εκεί και εκείνη του απαντά μουτζούρες στο χαρτί. Γιατί? Από αμηχανία. Είναι σελίδες ποίησης, λέει αυτός. Συγγνώμη, ζητά. Εκείνη, μη ζητάς τίποτα. Σκίσε τη. Τη σελίδα. Τη φούστα σου. Δεν μπορώ, λέει εκείνη. Γιατί? Δεν μπορώ. Δεν κάνει. Ντρέπομαι. Θα ήταν μια ίστατη πράξη ποίησης, λέει αυτός. Γιατί? Λέει εκείνη. Πεθαίνουμε. Σιωπή. Θες να με δεις γυμνή? Τον ρωτά εκείνη. Θα πεθάνουμε? Ρωτάει αυτός. Θέλεις να είμαι εξαπλωμένη, γυμνή και να μου διαβάζεις τα ποίηματα των προγόνων μας? Σε λίγα δευτερόλεπτα, της απαντάει αυτός, θα ξεσπάσει πόλεμος εδώ μέσα. Και ακούστηκε μουσική. Και εκείνη που είσαι εσύ ρωτάει γιατί. Και αυτός που είμαι εγώ απαντάει θα μιλήσω φωναχτά για όσα λέμε με τα μάτια. Θες να σε αποχαιρετήσω γυμνή πριν πας? Σε αυτή τη μάχη μου είπες δεν θα πάω, σου είπα. Γιατί? Δώσε μου τη φούστα σου. Όχι. Λυπάμαι, ντρέπομαι, μου είπες. Θέλω να τη φορέσω, σου είπα. Γιατί? Για να εξευτελιστώ, σου είπα. Για μια δικαιολογία. Που θα μείνω ακίνητος, να σε κοιτώ και θα φαντάζομαι να σου κάνω παιδιά, ενώ θα σκάνε βόμβες σε νοσοκομεία και παιδιά θα ζητούν τη βοήθειά μου σαν ο πόλεμος της άλλας αυτής επεκταθεί. Οι πόλεμοι τελείωσαν, μου είπες. Οι πόλεμοι θα συνεχίζονται όσο ζεις εσύ, σου είπα. Οι άνθρωποι θα σκοτώνονται όσο υπάρχεις, σου είπα. Οι άνθρωποι θα μάχονται για την ευκαιρία να σταθούν απέναντί σου, γυμνοί, να σου κάνουν παιδιά με το βλέμμα τους, όσο παιδιά άλλα πεθαίνουν στην ίδια μάχη. Σου είπα και μου είπες συγγνώμη και σου είπα μην το πεις. Δεν έπρεπε να έρθω. Μου τζούρωσα το καλύτερο σημείο του ποίηματος, είπες. Το ποίημα αυτό δεν έχει γραφτεί ακόμη, είπα. Πρέπει να φύγω. Ένα κρασί και φεύγεις μετά. Δεν επιτρέπεται εδώ μέσα ο κόσμος. Κάλεσε όλο τον κόσμο, σου είπα, αν αυτό είναι που χρειάζεται. Είναι όλοι τους ήδη εδώ, είπες. Και στη μάχη σε ρώτησα κανένας, μου απάντησες. Ένα ποτήρι κόκκινο για όλους μας λοιπόν. Ένα μόνο κρασί και θα φύγω. Στάξε στο δικό μου μία σου σταγόνα αίμα. Σου είπα. Πάει καιρός πολύς που έσταξα το αίμα μου σε κάποιον, είπες. Μόνο τον καφέ σου, το γαλλικό, χύνεις πια. Δεν είναι γαλλικός, μου είπες. Κάθε γωνίτσα πάνω σου στάζει λίγο Παρίσι, σου είπα. Δεν ήθελα να δεις τις μουντζούρες μου, είπες. Τώρα πια σε ξέρω, ρώτησα. Και μου είπες γράψε γι' αυτό. Κάτι καλό, έστω, να μείνει. Ότι γράψω για εμάς, στο τέλος, σου είπα θα πρέπει να το μουτζουρώσω. Από αμηχανία, από ενοχή, θα είναι παιδί μας νόθο, αυτές μου οι λέξεις. Είπα και μου είπες τις φλέβες μου λέξεις κυλούν και θρέφομαι με σελίδες και γεννώ παιδιά, σοφά. Γι' αυτό είσαι έτσι λευκή και πάλευκη και πανέμορφη και θλιμμένη, σε ρώτησα. Θες να χορέψουμε, σε ρώτησα. Θες να χορέψουμε πάνω σε αυτό το τραπέζι. Με μάτια κλειστά, όπως τότε, στην ταράτσα, γυμνή. Πολύ πριν έρθουμε σε αυτή τη ζωή, παλιά, σε ηλικία κοινή και εποχή καλοκαίρι. Πες μου κάτι χυδαίο, είπες. Κάνε με να θέλω να φύγω, είπες. Σ' αγαπώ, είπα. Και με ρώτησες αν ξέρω να χορεύω. Και σου απάντησα όπως τότε. Όπως και εσύ. Και μου είπες ναι. Τότε, ναι. Τότε, αντίο. Tu nous entends la dignité, tu nous entends. Si tu nous entends, sache qu'on a un genou à terre et qu'on est désolé. On est désolé de tout ce qu'on a pu te faire, mais on va changer.